Συγκρατημένη αισιοδοξία επικρατεί στην κυβέρνηση ότι στην καθοριστική σημερινή συνεδρίαση του Eurogroup θα επιτευχθεί συμβιβασμός μεταξύ των Ευρωπαίων και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου για το θέμα της βιωσιμότητας του ελληνικού χρέους και θα δρομολογηθεί η εκταμείευση της δόσης. Η ελληνική κυβέρνηση παρακολουθεί με ψυχραιμία τις εξελίξεις και διαμηνύει ότι αν δεν υπάρξει συμφωνία, η Ευρωζώνη θα υποστεί τεράστιο πλήγμα. Ο Πρωθυπουργός συνέχιζε ως αργά χθες το βράδυ τον μαραθώνιο τηλεφωνικών επαφών με ομολόγους του και στελέχη της Ευρωπαϊκής Ένωσης με στόχο ένα θετικό αποτέλεσμα. Συνεχής ήταν επίσης στη διάρκεια του Σαββατοκύριακου η επικοινωνία του με τους κυβερνητικούς εταίρους για τις τελευταίες εξελίξεις στο μέτωπο της οικονομίας. Πληροφορίες που δεν επιβεβαιώνονται θέλουν τον Πρωθυπουργό να έχει τις τελευταίες ημέρες επικοινωνία με την Κριστίν Λαγκάρντ σε μια προσπάθεια να βρεθεί ένας κοινός τόπος μεταξύ του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και του Βερολίνου για τη διαχείριση του ελληνικού χρέους. Ο Γάλλος Υπουργός Οικονομικών την παραμονή του Eurogroup εκτίμησε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση βρίσκεται κοντά στη συμφωνία για το ελληνικό χρέος. Πράγματι, θεωρώ ότι βρισκόμαστε κοντά σε μια λύση. Το να μην φτάσουμε σε αυτήν τη Δευτέρα δεν θα είναι υπεύθυνο δεδομένων των προσπαθειών που ο καθένας έχει κάνει, ανέφερε χαρακτηριστικά. Αισιόδοξη για μια λύση είχε εμφανιστεί και η Γερμανίδα καγκελάριος Άγγελα Μέρκελ στη συνέντευξη τύπου μετά την πρόσφατη σύνοδο κορυφής. Την ίδια ώρα, σύμφωνα με το γερμανικό περιοδικό Der Spiegel, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο προωθούν νέο σχέδιο διάσωσης, το οποίο προβλέπει κούρεμα του χρέους κατά 50%. Διευκρινίζεται πάντως ότι η Γερμανία θέλει οπωσδήποτε να αποφύγει τη νέα αναδιάρθρωση. Ωστόσο, το μέλος του Εκτελεστικού Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, Γιώργ Άσμουσεν, απέρριψε το ενδεχόμενο κουρέματος του ελληνικού χρέους που διακρατούν οι χώρες πιστωτές. Παράλληλα, στέλεχος του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου δήλωσε πως το Ταμείο δεν σχολιάζει φήμες και εικασίες και τόνισε πως οι συνομιλίες για το ελληνικό ζήτημα βρίσκονται σε εξέλιξη και θα συνεχιστούν και τη Δευτέρα στις Βρυξέλλες.